Χαίρετε. Είναι πρωί Πέμπτης, είμαι στο Heathrow. Ετοιμάζομαι να πάω στο Αμβούργο για να επισκεφθώ έναν χώρο τον οποίο έχω βάλει στο μάτι εδώ και περίπου μία δεκαετία. Πάμε να δούμε τι είδα. Στο Αμβούργο λοιπόν βρίσκεται η Miniature Wonderland ή αλλιώς το μεγαλύτερο μοντέλο τρένου στον κόσμο. Λειτουργεί από το 2000 και στεγάζεται σε δύο κτίρια 10.000 τετραγωνικών στην καρδιά της πόλης, τα οποία μάλιστα χωρίζει ένα κανάλι και συνδέει μια γέφυρα για πεζούς και τρενάκια. Περιλαμβάνει 14 διαφορετικές μακέτες συνολικής επιφάνειας 1.490 τετραγωνικών, κάποιες εκ των οποίων συνδέονται μεταξύ τους. Οι περισσότερες είναι εμπνευσμένες από πραγματικά μέρη και χώρες ανά τον κόσμο, όπως η Γερμανία, η Ελβετία, το Λας Βέγκας, το Ρίο, η Βενετία, το ίδιο το Αμβούργο και η Σκανδιναβία. Η δική μνήα βέβαια πρέπει να γίνει στο φανταστικό χωριό του Κνούφιγκεν και το ξακουστό πλέον αεροδρόμιό του, το μεγαλύτερο μοντέλο στον κόσμο με 45 αεροπλάνα και κανονικό πρόγραμμα αναχωρήσεων αφήξεων. Δεν χρειάζεται να είναι κάποιος λάτρης των τρένων και του μοντελισμού για να απολαύσει τα όσα θα δει στη Miniature Wonderland. Το όλο θέαμα είναι συγκλονιστικό, σε τέτοιο σημείο που η εμπειρία μιας επίσκεψης είναι εξίσου εξαντλητική σωματικά και πνευματικά. Μιλάμε για περισσότερα από 16 χιλιόμετρα γραμμών, 1.120 τρένα, 10.250 οχήματα και 289.000 φιγούρες, με ένα συνολικό κόστος κατασκευής 37 και κάτι εκατομμυρίων ευρώ. Ό,τι κινείται είναι προγραμματισμένο με τυχόν επεμβάσεις να γίνονται σε πραγματικό χρόνο από τους χειριστές στο κέντρο ελέγχου. Οι αριθμοί της Miniature Wonderland δεν ζαλίζουν μόνο, αλλά αυξάνονται διαρκώς, αφού από τότε που άνοιξε προστίθενται συνέχεια νέες θεματικές μακέτες. Λίγους μήνες πρωτού την επισκεφθώ, στα τέλη του Οκτωβρίου του 2024, είχε κάνει η πρεμιέρα το Μονακό, με μονοθέσια της Φόρμουλα 1 να κοντράρονται κανονικά στη θρυλική διαδρομή του, ενώ είχε ξεκινήσει το πλανάρισμα και η κατασκευή 3 ακόμα. Η Miniature Wonderland απασχολεί πάνω από 450 άτομα ως μόνιμο προσωπικό, τεχνικούς, μηχανικούς, ηλεκτρολόγους, σχεδιαστές, μοντελιστές, ξεναγούς και λοιπούς υπαλλήλους. Δεν είδα κανένα εξ αυτών ωστόσο να ζητά από τους επισκέπτες να κρατούν αποστάσεις από τις μακέτες, κάτι που μου έκανε μεγάλη εντύπωση αφού ερχόταν σε πλήρη αντιδιαστολή με όσα συνάντησα στο Ακατζέρο στη Φλωρεντία. Για τις μακέτες τώρα, ό,τι και να πω θα είναι λίγο. Καταρχάς, κάπου εδώ πρέπει να εξηγήσω ότι μιλάμε για μακέτες και όχι απλώς για διοράματα. Δεν πρόκειται δηλαδή για νεκρά φύση, αλλά για κόσμους γεμάτους ζωή. Με φώτα να αναβοσβήνουν, αυτοκίνητα να κινούνται κανονικά, πλοία να σαλπάρουν, αεροπλάνα να απογειώνονται και να προσγειώνονται, λούνα πάρκ να λειτουργούν. Οι επισκέπτες μπορούν να ενεργοποιήσουν διάφορες χαριτωμένες ρουτίνες, πατώντας κουμπιά μάλιστα που υπάρχουν σπαρμένα στο χώρο. Μία ημέρα στη Miniature Wonderland κρατά 1/4 της ώρας. Τη μέρα είχα τη δυνατότητα να θαυμάσω την ασύλληπτη λεπτομέρεια, τη νύχτα απλά χάζευα τα φώτα να δίνουν με το δικό τους τρόπο ζωή στις μακέτες και τα τρένα φυσικά να συνεχίζουν να πηγαίνουν-έρχονται με τρόπο σχεδόν υπνοτιστικό. Μη μου ζητήσετε να ξεχωρίσω κάποιο τμήμα της Miniature Wonderland, είναι απλά αδύνατον. Ναι, το αεροδρόμιο του Κνούφιγκεν είναι ίσως το πιο προβεβλημένο κομμάτι στον όλο χώρο, όμως τίποτα από τα όσα άλλα έχει να προσφέρει εκείνος δεν πάει πίσω. Το Matterhorn, για παράδειγμα, έχει ύψος 6 ή για να ακριβολογώ 5,98 μέτρα και το να το βλέπει κάποιος από τη βάση του προκαλεί δέος, ακόμα και αν τα μάτια αυτού του κάποιου βρίσκονταν στο 1/3 του ύψους του. Στο γήπεδο του Αμβούργου διεξάγεται το ντέρμπι των δύο ομάδων της πόλης, Αμβούργου και Σαντ Πάουλι, με το σκορ μάλιστα να αλλάζει. Στη δε μακέτα της Ιταλίας συνδυάζονται μέσα σε 190 τετραγωνικά η μαγική ακτογραμμή του Αμάλφι με τους αμπελώνες της Τοσκάνης, τα κανάλια της Βενετίας και τα μνημεία της Ρώμης. Το φοβερό είναι πως τα τρενάκια παίζουν με πρωταγωνιστικό ρόλο, χωρίς όμως να εκβιάζεται η παρουσία τους. Έκατσα στη Miniature Wonderland 8 ώρες, με πολλές στάσεις για ξεκούραση, 2 διαλύματα για καφέ και φαγητό και άπειρο περπάτημα. Ο χώρος κλείνει στη 1 το πρωί και 5η βράδυ η κίνηση άρχισε να σπάει μετά τις 10-11 το βράδυ. Αν όντως το σκέφτεστε να πάτε, κλείστε εισιτήριο εβδομάδες ή και μήνες πριν και φροντίστε να έχετε όσο το δυνατόν περισσότερες ώρες μπροστά σας. Από το αεροδρόμιο του Αμβούργου θα είστε στον κεντρικό σταθμό της πόλης σε 25 λεπτά με το τρένο και από εκεί στη Miniature Wonderland σε άλλα τόσα περπατώντας. Τι μου μένει από την επίσκεψή μου λοιπόν? Ένας ωκεανός αναμνήσεων, καθότι επρόκειτο χωρίς υπερβολή για μία από τις πιο έντονες εμπειρίες που έχω ζήσει. Το ταξίδι στο Αμβούργο αξίζει να είναι στη λίστα σας και αν μάλιστα σας αρέσουν τα τρενάκια ή ο μοντελισμός ή και τα δύο, βάλτε το στην κορυφή της.